Προβληματίζεστε τι θα κάνετε φέτος με την οικονομική κρίση και την αύξηση της τιμής του πετρελαίου και του φυσικού αερίου? Σας έχουμε τη λύση. Τα θερμαντικά πάνελ Elite. Κάντε οικονομία έως και 80% σε σχέση με το πετρέλαιο και έως 50% σε σχέση με άλλα ηλεκτρικά μέσα θέρμανσης όπως το κλιματιστικό ή τις ηλεκτρικές αντιστάσεις. Αποκλειστικά και μόνο με το πρωτοποριακό σύστημα θέρμανσης υπερύθρων της Elite Panel που παρουσιάζεται τώρα και στην Ελλάδα. Η υπέρυθρη θέρμανση είναι ο τρόπος που επέλεξε η φύση να μας θερμάνει. Αυτό ακριβώς γίνεται και με το σύστημα υπέρυθρων Elite Panel. Εξοικονομήστε χρήματα γιατί το σύστημα θέρμανσης Elite Panel έχει το μισό κόστος λειτουργίας, καταναλώνει τη μισή ισχύ από άλλα συμβατικά συστήματα ηλεκτρικής θέρμανσης και μόνο γι' αυτό αξίζει να το αποκτήσουμε. Το πρωτοποριακό αυτό σύστημα σας εξασφαλίζει υγεία, οικονομία, λειτουργικότητα, αισθητική και έχει ακόμη ένα μεγάλο πλεονέκτημα: την απόλυτη εξοικονόμηση ενέργειας και τη δημιουργία ενός καθαρού περιβάλλοντος για μας και τα παιδιά μας. Η υπέρυθρη ακτινοβολία είναι ο μόνος τρόπος να θερμάνουμε με πολύ χαμηλή κατανάλωση. Να σας δώσουμε ένα παράδειγμα. Ένα δωμάτιο ή γραφείο 15 τετραγωνικών μέτρων θερμαίνεται με ένα Elite Panel 950W με μόνο 15 ευρώ το μήνα. Αντίστοιχα, ένας χώρος 70 τετραγωνικών μέτρων θερμαίνεται με μόνο 70 ευρώ το μήνα. Εξοικονομήστε έως 80% σε χρήματα με τα θερμαντικά Elite Panel και απαλλαγείτε από το πετρέλαιο θέρμανσης. Απλά και ασφαλή στην εγκατάστασή τους. Χωρίς κόστος συντήρησης. Εντελώς αθόρυβη λειτουργία. Απέρριτη αισθητική για όλους τους χώρους. Αξιοπιστία λόγω απουσίας κινουμένων μερών. Περιορισμός της σκόνης στο χώρο. Αποτροπή της μούχλας και υγρασίας στους τοίχους. Τα μοναδικά με 10 χρόνια γραπτή εγγύηση. Τα κύτταρα του ανθρώπου έχουν συνηθίσει να θερμαίνονται από τον ήλιο με όλες τις ευεργετικές επιδράσεις σε όλα τα συστήματα του οργανισμού. Η υπέρυθρη θερμότητα εισχωρεί σε βάθος και επιδρά θετικά στην υψηλή και χαμηλή πίεση, σε διαταραχές του κυκλοφορικού, στρες, παθήσεις του ουρηνικού, λαρυγγικού και ακουστικού συστήματος, ρευματισμοί, αρθρίτιδα, βρονχίτιδα, άσθμα, κρυολογήματα, πόνη περιόδου, πόνη στη μέση, ισχυαλγία, αϊπνία, κόπωση, πνευμονία, πόνη στην κοιλιακή χώρα κλπ. Τα πάνελ υπέρυθρων πρέπει να τοποθετηθούν σαν πίνακες στον τοίχο, ώστε να είναι ορατά από όλα τα σημεία του δωματίου σας και να στέλνουν τη θερμότητα παντού. Τηλεφωνήστε τώρα και παραγγείλτε το πάνελ θέρμανσης. Ένα χαμόγελο μπορεί να σας ζεστάνει. Και βέβαια μπορεί, εάν είναι το χαμόγελο της Μόνα Λίζα ή το χαμόγελο του παιδιού σας και της οικογένειάς σας μέσα από τα Elite Panel. Τα θερμαντικά πάνελ Elite αξίζει να τα τοποθετήσετε στον τοίχο σας γιατί είναι έργα τέχνης που διακοσμούν το χώρο σας. Με περισσότερα από 5.000 θέματα για να διαλέξετε. Επιλέξτε μια δική σας φωτογραφία και εμείς θα σας στείλουμε το θερμαντικό πάνελ με τη φωτογραφία σας ή τη φωτογραφία των αγαπημένων σας. Είναι ιδανικά για όλους τους επαγγελματικούς χώρους, όπως λογιστικά, δικηγορικά γραφεία και εταιρείες, σε ξενοδοχεία, νοσοκομεία και φροντιστήρια. Για όλους τους χώρους του σπιτιού, στο παιδικό δωμάτιο, στο καθιστικό ή το υπνοδωμάτιο, στο σαλόνι. Τηλεφωνήστε τώρα και παραγγείλτε το πάνελ θέρμανσης.